Την έκρηξη του Θανάση Ξυνίδη προκαλέσει η τελευταία συνεδρία της ΔΙΑΚ, αφού το τελευταίο περιστατικό για την ακύρωση διαγωνισμού που κρίθηκε φωτογραφικός έρχεται σε σειρά άλλων γεγονότων που δημιουργούν ερωτήματα προς τη λειτουργία της διοίκησης. Κοιτάξτε, δεν είναι μόνο αυτή η περίπτωση και η έκρηξη πλέον ήταν μετά από μια ακολουθία γεγονότων τα οποία έχουν γίνει στη ΔΙΑΚ. Και η ακολουθία των γεγονότων είναι ότι επί μονίμου βάσεως προκηρύσουμε έργα και επί μονίμου βάσεως η ενδιάμεση αρχή μας τα στέλνει πίσω για πλημέλειες. Έχω πει λοιπόν ότι δεν μπορεί ο ξανθιώτικος λαός να πληρώνει συνεχώς και συνεχώς κάποια έργα για να γίνουν και να μην γίνονται από πλημέλειες οι οποίες είτε είναι των υπηρεσιακών παραγόντων είτε είναι της διοίκησης και που διαχωρίζεται. Υπάρχουν έργα τα οποία έρχονται πίσω γιατί δεν σχηματίζεται καλά ο φάκελος. Σε αυτό όμως το έργο υπήρξαν και απορρίφθηκε και στάλθηκε πίσω γιατί περιλάμβανε δύο φωτογραφικούς όρους. Πανηγυρικά φωτογραφικούς. Όλος τυχαίως δηλαδή έλεγε ότι το έργο αυτό μπορεί να το πάρει κάποιος που να έχει κάνει 600.000 έργα την τελευταία πενταετία και να έχει φορτηγά και γκρέιντερ της τελευταίας δεκαπενταετίας. Αυτά λοιπόν κρίθηκαν ότι ήταν φωτογραφικοί για να αποκλείσουν κάποιους και να σμπρώξουν κάποιους άλλους. Εκείνο το οποίο με εκνεύρισε ήταν ότι στην εισήγηση που ήρθαν για να μας πούν ότι ματαιώνεται η παλιά προκήρυξη και πανερχόμαστε στην καινούρια, ο αρμόδιος διευθυντής των τεχνικών υπηρεσιών, έτσι όπως ήταν η εισήγηση, ήταν έτσι δομημένη που δεν καταλάβαινε κανείς ότι υπήρχε πρόβλημα φωτογραφικών όρων. Σαν να ήταν ένα τυχαίο γεγονός, μας το στείλαν πίσω να κάνουμε κάποιες διορθώσεις και το ξαναστέλνουμε. Θεώρησα λοιπόν ότι μας υποτιμούν όπως και μας υποτιμούν. Θεώρησα επίσης ότι είναι δυνατόν, τέλειωσε πια το παραμύθι της παλιάς δημοτικής αρχής που έφταιγε και της καινούργιας που δεν φταίει. Λες και μάλιστα μου έκανε και ερώτηση ένας από τους συμβούλους να έκανα τις ίδιες φασαρίες όταν ήταν ο κύριος Τσέπελης. Έκανα λοιπόν τις ίδιες και χειρότερες φασαρίες. Και στο τέλος, εγώ δεν ήμουν συνυποψήφιος με τον κύριο Τσέπελη. Αυτοί ήταν και πανηγύριζαν κιόλας. Και επενδύαν πάνω στις προηγούμενες διοικήσεις και τον κύριο Στυλιανίδη για να το στηρίξει. Τελείωσε όμως το παραμύθι αυτό. 3 χρόνια πια πέρασαν, έχουν τη δικιά τους ιστορία. Δεν μπορεί λοιπόν σε αυτά τα 3 χρόνια της δικιάς ιστορίας κανένα έργο, μα κανένα έργο, να μην έχει τελειώσει. Και να μην έχει ξεκινήσει ούτε έργο δικό τους, ούτε να έχει τελειώσει παλιότερο που έχει ξεκινήσει. Η κατάσταση είναι απερίγραπτη, κοστίζει καθημερινά στον ξανθιώτικο λαό, δεν βελτιώνεται η κατάσταση συνεχώς, αντίθετα πηγαίνει από το κάτω στο χειρότερο. Κάποτε αυτά τα πράγματα είχαν τα όρια τους. Και μάλιστα κλήθηκε. Υπήρχε και ένα κανάλι εκεί, τηλεοπτικό, στο οποίο μάλιστα μου είπε ο πρόεδρος ότι εγώ δεν θέλω να μπει μέσα και του είπα: εγώ δεν έχω να κρύψω τίποτα. Θέλετε να φέρετε και όλα τα κανάλια. Εγώ δεν έχω αντίρρηση. Εσείς αποφασίστε αν θέλετε να το βάλετε ή όχι. Και ήταν ένα θέμα γιατί και η πρώτη φορά δεχτήκαν να μπει. Εν πάση περιπτώσει, καταγράφηκαν τα πράγματα για την ιστορία, καταγράφονται και στο μαγνητόφωνο. Είπα πολύ βαριά και πολύ σοβαρά πράγματα, αλλά δυστυχώς η κατάσταση πια έχει φτάσει στο απροχώρητο. Και δεν φτάσει μόνο στη ΔΙΑΚ, είναι σε ολόκληρο το Δήμο και ένα τεράστιο θέμα το οποίο πλέον όλοι οι δημότες έχουμε την ευθύνη. Θα γίνει ξανά επαναπροκήρυξη του έργου. Υπάρχει ζημία για το Δήμο, για τους πολίτες, για το συγκεκριμένο έργο? Υπάρχει ζημία των εξόδων τα οποία γίνονται. Υπάρχει όμως και ζημία της καθυστέρησης όλων αυτών των καταστάσεων. Το κυριότερο όμως είναι η ηθική ζημία. Είναι η ζημία ότι πηγαίνουν 4 έργα, τους τα απορρίπτουν και χαίρονται γιατί χάσαν μόνο τα 2 και όχι να τα υλοποιήσουν και τα 4. Και υπάρχει ηθική ζημία ότι έρχεται και ακυρώνεται φωτογραφικός ένας διαγωνισμός 1,5 εκατομμύριο ευρώ. Δεν είναι αστεία πράγματα αυτά. Και γιατί ένας δηλαδή δεν νιώθει την ανάγκη ο κύριος πρόεδρος, ο καθόλου υποτίθεται ηθικός και που θέλει να ελέγξει την παλιά σαθρή κατάσταση, να κάτσει και να πει: έλα εδώ, ποιος έβαλε φωτογραφικούς όρους? Ποιος έβαλε φωτογραφικούς όρους και οδηγούσε αυτό το τεράστιο έργο σε ένα συγκεκριμένο εργολάβο για να κάνει μόνο αυτός μια προσφορά που θα μπορούσε να γίνει δεκτή? Και όταν είναι φωτογραφικός και πηγαίνει σε ένα συγκεκριμένο, δεν είναι και ζημία? Δεν σημαίνει ότι αυτός έχει την περιτέλεια να δώσει παραπάνω χρήματα, να ζητήσει παραπάνω χρήματα και να ζητήσει μικρότερες εκπτώσεις? Αυτά είναι αυτονόητα πια. Να σημειώσουμε πως το κανάλι 6 επιχείρησε να επικοινωνήσει και με τον πρόεδρο της ΔΙΑΚ, Μαρίνο Στρέβανο, χωρίς ωστόσο αυτό να καταστεί δυνατό.